πρόγραμμά μας. Ο ελέφαντας και η πεταλούδα. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα ελεφαντάκι που του άρεσε πάρα πολύ να παίζει με την αγαπημένη του φίλη, μια πεταλούδα. Η πεταλούδα καθόταν επάνω στην προβοσκίδα του και τον γαργάλαγε μέχρι που ο ελέφαντας φτερνιζότανε. Και η πεταλούδα τότε ξεκαρδιζότανε στα γέλια. Άλλοτε πάλι καθόταν επάνω στα αυτιά του και τον γαργάλαγε μέχρι που το ελεφαντάκι κούναγε τα αυτιά του τόσο δυνατά και την πέταγε πολύ μακριά. Και κάπως έτσι παίζαν όλη μέρα. Μια μέρα του λέει η μαμά του: Μικρό μου ελεφαντάκι, εδώ που είμαστε δεν έχει φαγητό πλέον. Θα πρέπει να περάσουμε από την άλλη πλευρά της λίμνης. Το ελεφαντάκι στεναχωρήθηκε γιατί κατάλαβε ότι θα έχανε τη φίλη του. Δεν θα μπορούσε να τη βλέπει πια όπως παλιά, γιατί η απόσταση για να περάσει απέναντι τη λίμνη ήταν αρκετά μεγάλη. Πεταλούδα, έλα να σου πω τι μου είπε η μαμά μου. Θα περάσουμε από την απέναντι πλευρά της λίμνης και δεν θα μπορούμε να παίζουμε πια όπως παίζαμε παλιά. Και τώρα τι θα κάνουμε, ελεφαντάκι μου? Δεν θέλω να φύγεις, θέλω να παίζουμε μαζί. Στεναχωρημένοι και οι δύο σκέφτηκαν ότι δεν μπορούσαν να κάνουν κάτι πια και έτσι αποφάσισαν να σηκωθούν πολύ πρωί την επόμενη μέρα ώστε να παίξουν μαζί και να αποχαιρετήσουν ο ένας τον άλλον. Την επόμενη μέρα το ελεφαντάκι πήγε να συναντήσει τη φίλη του για να παίξουν, όμως η πεταλούδα δεν πήγε. Ήταν τόσο στεναχωρημένη το προηγούμενο βράδυ που δεν είχε καταφέρει να κοιμηθεί και έτσι το πρωί την είχε πάρει ο ύπνος. Όταν η πεταλούδα ξύπνησε και πήγε να τον βρει, συνειδητοποίησε ότι ήταν πια πολύ αργά. Το ελεφαντάκι είχε φύγει με τη μαμά του για να πάει στην απέναντι πλευρά της λίμνης. Η πεταλούδα στεναχωρήθηκε τόσο πολύ. Δεν ήθελε να φύγει ο καλύτερός της φίλος χωρίς να τον χαιρετήσει. Σκέφτηκε λίγο και έτσι αποφάσισε να πάει να τον βρει. Γεμάτη όρεξη λοιπόν, σηκώθηκε την επόμενη μέρα και ξεκίνησε το μικρό της ταξίδι. Στην πορεία όμως την έπιασε δυνατός αέρας, ο οποίος τη γύρναγε πίσω. Στεναχωρήθηκε, αλλά δεν το έβαλε κάτω. Αποφάσισε να ξαναπροσπαθήσει να πάει την επόμενη μέρα. Όμως την επόμενη μέρα έπιασε βροχή. Όμως αυτό άρχισε να την κουράζει πολύ, γιατί τα φτερά της βάριναν από τη βροχή και το νερό και έτσι απογοητευμένη για άλλη μια φορά γύρισε πίσω. Η πεταλούδα τότε κατάλαβε ότι έπρεπε να κάνει υπομονή, να περιμένει μια καλή μέρα για να πάει να συναντήσει το φίλο της. Πράγματι λοιπόν, μετά από λίγες μέρες που είχε καλό καιρό, η πεταλούδα ξεκίνησε το ταξίδι της. Εκείνη την ημέρα μάλιστα, ο άνεμος ήταν με το μέρος της. Φυσούσε και ήταν σαν να τη σπρώχνει ελαφρά και να την οδηγεί στον μικρό ελεφαντάκο. Ελεφαντάκο μου, ήρθα να σε βρω. Συγγνώμη που δεν ήμουν εκεί όταν έφυγες. Συγγνώμη που δεν κράτησα την υπόσχεσή μου. Με πήρε ο ύπνος. Πεταλούδα, δεν πειράζει. Νόμιζα όμως ότι με ξέχασες. Πόσο χαίρομαι που είσαι εδώ τώρα. Εκείνη την ημέρα παίξανε τόσο πολύ που τους βρήκε η νύχτα. Στην πεταλούδα μάλιστα άρεσε τόσο πολύ το μέρος που αποφάσισε να μείνει εκεί μαζί με το φιλαράκο της. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς ο Βάτραχος και η Μελισσούλα. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα βατραχάκι που ζούσε σε μία λίμνη μαζί με την οικογένειά του. Του άρεσε να παίζει στις όχθες της και τρελαινόταν να πηδάει από βραχάκι σε βραχάκι. Μια μέρα, εκεί που καθόταν εμφανίστηκε μία μελισσούλα και άρχισε να κάνει βόλτες γύρω του. Όμως το βατραχάκι ενοχλήθηκε και τη ζήτησε πολύ ευγενικά να φύγει.
Μελισσούλα, με ενοχλείς. Σε παρακαλώ φύγε. Δεν θέλω να κάνεις κύκλους γύρω μου. Γιατί? Είναι πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ αστείο. Εμένα όμως δεν μ' αρέσει. Φύγε. Καλά, καλά. Φεύγω. Αλλά θα ξανάρθω. Η Μελισσούλα έφυγε και το βατραχάκι επιτέλους ηρέμησε. Ανέβηκε στο βραχάκι του και συνέχισε το παιχνίδι του. Την επόμενη μέρα η Μελισσούλα πήγε ξανά. Μελισσούλα, τι θέλεις πάλι εδώ? Σου ζήτησα να με αφήσεις ήσυχο. Μα γιατί? Έχει πάρα πολύ πλάκα. Έλα. Σταμάτα να γκρινιάζεις. Τι ακριβώς σου αρέσει? Να με ενοχλείς? Αφού δεν μ' αρέσει αυτό που κάνεις. Ουφ, αμάν πια, όλο γκρινιάζεις. Φεύγω, αλλά να ξέρεις, θα ξανάρθω. Γεια! Αυτή τη φορά όμως το βατραχάκι δεν συνέχισε το παιχνίδι του. Έμεινε στην άκρη της λίμνης και σκεφτόταν τι θα μπορούσε να κάνει για να εξηγήσει στη Μελισσούλα ότι αυτό που κάνει τον ενοχλεί πάρα πολύ. Και τότε του ήρθε μία ιδέα. Έτσι λοιπόν, την επόμενη μέρα περίμενε ξανά τη Μελισσούλα. Όταν εκείνη εμφανίστηκε, ο βατραχάκος ανέβηκε πάνω στο βραχάκι. Μελισσούλα, σταμάτα πια. Δεν μ' αρέσει αυτό που κάνεις. Θέλω να σταματήσεις να το κάνεις. Έλα, βατραχάκο μου, άρχισες πάλι την γκρίνια σου. Ο βατραχάκος αυτή τη φορά δεν της απάντησε τίποτα. Έκανε ένα πηδηματάκι και με μιας βρέθηκε μέσα στο νερό. Η Μελισσούλα έγινε μουσκεμα και ο βατραχάκος άρχισε να χαχανίζει. Τι γελάς? Κοίτα πως με έκανες. Μα γιατί? Είναι πάρα πολύ αστείο. Ποιο είναι αστείο? Το ότι έγινα μουσκεμα? Το βατραχάκι τότε σταμάτησε να γελάει. Όταν εσύ ερχόσουν και βούιζες γύρω μου, δεν σε ένοιαζε αν εμένα με ενοχλεί και γελούσες. Εκείνη τη στιγμή η Μελισσούλα κατάλαβε το λάθος της. Συγγνώμη, βατραχάκι, έχεις δίκιο, δεν έπρεπε να το κάνω αυτό. Ήθελα μόνο να παίξουμε, αλλά μάλλον δεν είχα τον τρόπο να στο ζητήσω. Εννοείται ότι μπορούμε να παίξουμε, αλλά όχι να βουίζεις γύρω μου. Εννοείται, δεν θα το ξανακάνω ποτέ αυτό. Και από εδώ και πέρα, άμα κάτι σε ενοχλεί θα το σταματάω αμέσως. Το βατραχάκι μας λοιπόν και η Μελισσούλα, αφού λύσανε τις διαφορές τους, γίνανε πλέον αχώριστοι φίλοι. Και παίζανε συνέχεια μαζί. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς Καλύτερα.